Αυτό το κομμάτι το έγραψα, αυτό το κομμάτι που βγήκε στο διαγωνισμό, τέλος πάντων το πρώτο, που ξεκίνησε σαν ένα κομμάτι που έγραψα για τη γέννηση της μικρής μου. Πήρα τη βασική μελωδία, η οποία τη μετέτρεψα σε ένα φλάουτο, την έδωσα να το παίξει ένα φλάουτο και ενορχίστρωσα με βάση αυτή τη μελωδία τα υπόλοιπα όργανα. Βγήκε κάπως έτσι. Πρωτόγνωρη εμπειρία για μένα. Πάντα ήθελα να δοκιμάσω τις δυνάμεις μου στη σύνθεση, αλλά ποτέ δεν το είχα κάνει. Ήταν πάντα στο μυαλό μου αυτή η σκέψη, αλλά βρέθηκε το πλήρωμα του χρόνου να το κάνω λόγω διαφόρων καταστάσεων. Ήταν ένας online διαγωνισμός, στον οποίο υπήρχε συμμετοχή από πάρα πολλά, κυρίως νέα παιδιά, σε κατηγορίες όπως μουσικά όργανα, βιολιά, σύνθεση κτλ. Κατάφερα και πήρα το χρυσό βραβείο ανάμεσα σε αρκετά άλλα άτομα. Ήταν μια πολύ καλή εμπειρία για μένα, γιατί δεν περίμενα να δω το όνομά μου στη λίστα. Λέω εντάξει, δεν το πίστευα στην αρχή, αλλά χάρηκα πάρα πολύ και μου έδωσε ένα βάσμα για περαιτέρω, τέλος πάντων, να κάνω καλλιτεχνικά πράγματα. Εκτός από αυτό το διαγωνισμό, πήρα μέρος και σε άλλους δύο. Αυτός το διαγωνισμός στον Καναδά αφορούσε ένα κομμάτι από ένα έργο μου που αφορά το Μέγα Αλέξανδρο και ήταν για ορχιστική μουσική με όργανα της ορχήστρας. Μετά από αυτό έγραψα ένα κονσέρτο για βιολί. Στο διαγωνισμό του Μότσαρτ πήρε το μπρούτζινο μετάλλιο και στο Μπαχ το δεύτερο βραβείο. Ασχολούμαι με τη σύνθεση και τη μουσική από το 2000. Η βάση μου είναι το metal, μεταλλάς τέλος πάντων. Αλλά πάντα ήθελα να βάλω μια πινελιά από την ορχιστική μουσική. Το είχαμε κάνει και στο παρελθόν. Είχαμε βάλει σε κομμάτια κάποια σημεία από ορχήστρα που είχαμε με λίγα όργανα τέλος πάντων, βιολιά, βιόλες κτλ. Σε ένα δίσκο που είχαμε κάνει πίσω το 2003 και είχε κυκλοφορήσει από μια ολλανδική εταιρεία. Από τότε όμως ήταν στο μυαλό μου να αφοσιωθώ περισσότερο στη σύνθεση με το ορχιστικό κομμάτι, γιατί το θεωρούσα ότι είναι πιο δύσκολο. Οπότε και έγραψα κάποια κομμάτια τα οποία είχαν βάση το metal και είχαν πινελιές από ορχιστικά σημεία τέλος πάντων. Δεν ξέρω αν υπάρχουν. Από ό,τι βλέπω σήμερα υπάρχουν πολλά εργαλεία, ειδικά με τεχνητή νοημοσύνη. Εγώ όμως δεν έχω χρησιμοποιήσει τίποτα από όλα αυτά, ούτε... Απλώς εγώ με τον παραδοσιακό τρόπο το πέρασμα από την ηλεκτρική κιθάρα μέσα στα όργανα της ορχήστρας, πώς παίρνει σάρκα και οστά και μετατρέπεται σε καθαρά ορχιστικό κομμάτι, ένα metal κομμάτι. Προς το παρόν, οι αντιδράσεις αυτών που το έχουν ακούσει είναι πάρα πολύ θετικές, γιατί τους εξέπληξε ένα χαρακτηριστικό το δικό μου, ότι είμαι αυτοδίδακτος, ενώ έχω πάρει μαθήματα κλασικής μουσικής στη τρίτη δημοτικού. Όλα αυτά είναι σύνθεση χωρίς να έχω γνώσεις αρμονίας, σύνθεση κτλ. Το οποίο είναι και καλό και κακό. Το καλό είναι ότι δεν σε περιορίζει στα όρια που έχει η σύνθεση να σου βάζει δρόμους ότι πρέπει να ακολουθείς την και καλά εκεί, το οποίο μου δίνει αρκετά μεγάλη ελευθερία να κάνω ό,τι μου έρθει στο κεφάλι. Και το κακό είναι ότι δεν έχεις τη γνώση να ξέρεις πού μπορείς να κινηθείς, ποιοι είναι οι κακοί δρόμοι κτλ. Πας απλά με την ψυχή σου, ας πούμε.
Οι αντιδράσεις ήταν πάρα πολύ θετικές και εγώ θέλω να δώσω στον κόσμο να γεννάει συναισθήματα. Δηλαδή, ακούγοντας τη μουσική, να πει κλείνω τα μάτια και φαντάζομαι εδώ τον Μέγα Αλέξανδρο να πολεμάει, να καίγεται η Περσέπολη ή να παντρεύεται κάποιες από τις γυναίκες που είχε τέλος πάντων. Δεν θα ήθελα να συνδυάσω την τεχνητή νοημοσύνη με την ενασχόλησή μου στο διδακτορικό που κάνω. Θέλω να είναι τελείως δύο διαφορετικά πράγματα. Υπάρχουν άλλοι που το κάνουν κτλ. Αλλά εγώ θέλω να κάνω focus, ή θα κάνω μουσική και θα είμαι εκεί, ή θα κάνω το διδακτορικό μου και θα ασχολούμαι με τεχνητή νοημοσύνη στις ιατρικές εικόνες, όπως κάνω στην Ιατρική Σχολή του Πανεπιστημίου Κρήτης, χωρίς να έχω στο μυαλό μου άλλα πράγματα. Αλλά επειδή είναι τόσο δύσκολο το ένα κομμάτι και τόσο δύσκολο το άλλο, θεωρώ ότι πρέπει να κάνεις focus σε ένα καλά και το άλλο ξεχωριστά. Λοιπόν, η οργανωπία ήταν ένα μεγάλο κομμάτι της ζωής μου από το 2005 μέχρι το 2016-2017. Έδωσα πολύ βάση στο να μάθω να κατασκευάσω δύο ειδών όργανα κυρίως, τις ηλεκτρικές κιθάρες όπως αυτή εδώ πέρα και τα ούτια. Στο μεσοδιάστημα έχω ασχοληθεί με να κατασκευάζω κάποια όργανα όπως είναι ένα μπαρόκ μαντολίνο που το έχω εδώ κρεμασμένο τέλος πάντων, λύρες κρητικές, εντάξει, αεραστεχνικά, αλλά πάντα έμειναν σε ένα αεραστεχνικό επίπεδο. Και ένας Αμερικανός που μεγάλωσα με τα κομμάτια του, τέλος πάντων, ο Τρόι Στέτινα, του έκανα endorsement το μοντέλο του, το χάρισα και το δέχτηκε με πάρα πολύ μεγάλη χαρά και απλά το έχει και το δείχνει ότι είναι από έναν Δημήτρη, χωρίς αυτός να είναι τίποτα στην Ελλάδα, ούτε οργανοποιεί, ούτε τίποτα. Μετά τα 40 άρχισα και έβλεπα τον κόσμο πολύ διαφορετικά. Ότι, εντάξει, κάναμε κάποια πράγματα χαζά, ανώριμα μέχρι τα 40 και μετά ο χρόνος μέχρι το τέλος της ζωής κάπως μικραίνει. Οπότε πρέπει να τρέξεις να κάνεις ό,τι μπορείς και μπορείς να κάνεις 1002 πράγματα. Δούλευα παλιά σε ένα σούπερ μάρκετ, το οποίο εμένα μου στοίχησε πάρα πολύ ψυχολογικά, γιατί κατάλαβα ότι ή θα κάνω τώρα κάτι ή τελείωσε, μετά δεν θα ασχοληθώ με τίποτα άλλο. Οπότε και πήρα δυνάμεις και ασχολήθηκα με τις σπουδές. Έφτασα σε ένα σημείο να είμαι σε ένα διδακτορικό και όταν λίγο χαλάρωσα, ξαναέβαλα στο μυαλό μου πίσω τη μουσική που ήταν πάντα μέσα στην καρδιά μου, ας πούμε, για να της δώσω ένα level παραπάνω, περνώντας από τη metal μουσική που κακά τα ψέματα ο καθένας παίρνει μια κιθάρα, γρατζουνάει, κάνει κτλ. Και να δώσω ένα στίγμα που να μπορέσεις να κάνεις τη metal μουσική να τη συγχωνέψεις με την ορχιστρική. Η οικογένειά μου με στηρίζει, η γυναίκα μου με στηρίζει, τα παιδιά μου με στηρίζουν. Υπάρχουν πολλές δυσκολίες, γιατί κακά τα ψέματα δεν είναι εύκολα και για κάποιον που έχει παιδιά και χωρίς να κάνει τίποτα από όλα αυτά, να τα απεξέλθει, ένα παραπάνω. Υπάρχουν δύσκολες στιγμές, αλλά όλα αυτά σβήνονται με τα παιδιά τα οποία κυκλοφορούν εδώ, παίζουν, κάνουν, γελάνε κτλ. Που είναι μεγάλο κουράγιο. Σίγουρα την οικογένειά μου, τη γυναίκα μου και τα παιδιά μου, και να ευχαριστήσω το δάσκαλο του πιάνου της μικρής μου, τον Δημήτρη το Μακράκη, γιατί αυτός που είναι καθηγητής μουσικής, άκουσε τα κομμάτια μου και με διόρθωσε σε κάποια πράγματα όσον αφορά την ορθογραφία, αν το πούμε, με τη μουσικολογία που δεν το κατέχω, ας πούμε, χωρίς να κάνει κάποια παρέμβαση να με ενοχλήσει, ας πούμε. Να πάρετε εμένα σαν ένα αντιπαράδειγμα, μην αφήνετε το χρόνο σας να τρέχει άσκοπα, να εκμεταλλεύεστε κάθε μέρα. Εγώ, ας πούμε, δεν μπορώ να σκεφτώ ότι υπάρχει μια μέρα που να κάτσω στον καναπέ. Πάντα θα βρω κάτι να κάνω. Και ότι όλα γίνονται αρκεί να το θέλεις πραγματικά και να επιμένεις.